तुझे अवार्ड दे विकी प्लीज दीपा रेन चौधरी भरपूर तालियों में είχε ατύχημα πολύ άσχημο. Είναι ο πρόεδρος του Riders, του διανομέας. Το έχει μαζέψει εδώ περίπου, πόσο άτομα είναι Riders for? Είναι περίπου 1000 μέλη, όσοι είναι στο Volt Team, που δουλεύει μέρα νύχτα για αυτούς. Και εκτός από αυτό που θέλω να σας πω, όλοι οι Riders μαζεύουν χρήματα και πολλές φορές αυτοί που είναι ευόητοι πτώματα που να πάνε για Πακιστάν, τους βοηθάνε χρηματικά, ποσά μεγάλα που είναι, αλλά πάλι από το τσέπη τους σαν εργάτες βοηθάνε και αυτό είναι μεγάλο του καλό για όλη τη κοινότητα μας. Γι' αυτό συγχαρητήρια, σε ευχαριστώ πολύ που ήρθες.